Καλώς ήρθατε φίλες και φίλοι σε ένα ακόμα video review του Heroes for a Day. Ο ήλιος ζεματάει, τα τζιτζίκια έχουν μουρλαθεί, ο κόσμος όλος πηγαίνει για μπάνιο, αλλά εμείς εδώ πέρα κάνουμε review για φιγούρες γιατί είμαστε τόσο cool, υποθέτω. Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, πλάκα έχουμε φτάσει στα 40 βίντεο, γι' αυτό λοιπόν δεν θα κάνουμε τίποτα. Απλά θα κάνουμε ένα review, αυτό. Και είπαμε να το πάμε πάλι πίσω σε κάτι vintage, στον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Αφήνουμε λοιπόν πίσω τον κόσμο του Άζεροθ που είδαμε την προηγούμενη φορά και πάμε τώρα στη Μέση Γη. Και λέγοντας Μέση Γη και Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, δεν μας έρχεται τίποτα άλλο στο μυαλό παρά ο Φρόντο. Εννοείται ότι δεν θα κάνουμε ποτέ βίντεο για τον Φρόντο. Έχουμε εδώ πέρα τον Άραγκορν. Και όχι οποιοδήποτε Άραγκορν, τον Άραγκορν από την τελική μάχη στην επιστροφή του βασιλιά στα Pelennor Fields. Ίσως την καλύτερη εμφάνιση ας πούμε που είχε σε όλη την τριλογία. Και ειδού εδώ είναι. Κοιτάξτε το πόσο ωραίος είναι αυτός που σκέφτηκε τη στολή. Αξίζει συγχαρητήρια. 15 χρόνια έχουν περάσει και ακόμα είναι από τις καλύτερες έτσι φάνταζι υποτικές τύπου, πώς να το πω, μεσαιωνικές τέλος πάντων στολές που έχουμε δει στην μεγάλη οθόνη. Λοιπόν, η φιγούρα είναι από την Toy Biz, πρέπει να βγει και γύρω στο 2013. 2013 τι λέω, 2003 παιδιά, εντάξει, έχουν περάσει 15 χρόνια, αν είναι δυνατόν. Νιώθω ήδη το βάρος των χρόνων στους ώμους μου και μόνο που το λέω αυτό. Λοιπόν, τι λέγαμε, πριν αρχίσω να κλαίγομαι, ναι. Λοιπόν, 2003 από την Toy Biz, έτσι ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Τι να πω, πραγματικά, κοιτάξτε το. Έχει το πανοφόρι, το μπλε με το άσπρο δέντρο της μήνας Τίριθ. Από κάτω όλο αυτό, ας πούμε η φορεσιά, το chainmail, το παντελόνι, εδώ τα singers, κοιτάξτε πόσο ωραία και λεπτομερή είναι, οι μπότες εδώ. Μου αρέσει που έχουν έτσι και πιο, βέβαια είναι one piece, δεν είναι όλο αυτό layers, είναι ένα κομμάτι, αλλά και πάλι κοιτάξτε πόσο ωραίο φαίνεται και πόσο δυναμική πόζα του έχουν δώσει. Γύρω γύρω το ίδιο. Οπ. Εδώ έχουμε τον Μανδύα που είναι αποσπόμενος για να κυριάξουμε και για να ρίξουμε και μια καλύτερη ματιά πίσω. Εδώ πέρα η Όμη. Είναι πάρα πολύ ωραίος. Είναι πάρα πολύ ωραίος. Εδώ πέρα κραδένει όπως πάντα το Αντούριλ, το σπαθί που φτιάχτηκε από τα κομμάτια του Νάρσιλ. And who is this? Isildur's heir. It takes more to make a king than a broken elvish blade. I guess that concludes negotiations. Στο πίσω μέρος έχει και εκείνο το στιλέτο που συνήθως κουβαλάει μαζί του ο Άραγκορν και νομίζω αυτό χρησιμοποιεί κιόλας για να ξεφύγει από το γιγάντιο τρόλ. Τι ήταν εκεί πέρα γύρω το πράγμα. Εδώ η φάτσα του φωνάζει, μπείτε στη μάχη, ρίχτε τον, κρεμίστε κάτω τον πύργο ας πούμε με το μάτι, κάντε αντιπερισπασμό. Ναι, ξέρω για τον Φρόντο, ναι. Λοιπόν, και εδώ είναι και ο Μανδύας του, ο οποίος είναι αποσπόμενος. Εδώ έχει και κουκούλα σκαλισμένη, εννοείται ότι δεν ανοίγει και συνδέεται με αυτά τα δύο κομμάτια στην πλάτη της φιγούρας. Εδώ φαίνεται έτσι.
Και από εδώ έχει 2 τρύπες η φίγουρα και μπαίνει εκεί. Λοιπόν, αυτός είναι πανέμορφος, είναι πάρα πολύ ωραίος, έτσι. Είναι μια φιγούρα που πραγματικά την έψαχνα καιρό, την ήθελα πάρα πολύ. Δεν λέω, ωραίος ο Άραγκον και στις προηγούμενες 2 ταινίες, εκεί που ήταν με τα ρούχα τα πιο, να τον κάνουν να θυμίζει Ranger, αλλά σαν αυτόν εδώ δεν έχει, πραγματικά. Λοιπόν, το μόνο θεματάκι είναι ότι είναι λίγο πιο solid η κάπα, ο μανδύας, με αποτέλεσμα να γίνεται back heavy, αλλά έχει τέτοιο μήκος που σχεδόν στέκεται χωρίς να καταλαβαίνεις ότι γέρνει προς τα πίσω. Το σπαθί του είναι εντάξει, κάμια φορά μπορεί να ήταν και λίγο πιο bendy, αλλά δεν πειράζει. Θα αφαιρέσω τώρα τη φιγούρα για να δούμε λίγο το articulation. Εννοείται ότι αφαιρείται και το σπαθί, έτσι, απλά να το. Ορίστε. Λοιπόν, το κεφάλι γυρίζει 360. Τα μαλλιά του είναι λίγο πιο σηκωμένα, προφανώς για να μπαίνει, να έχει εδώ τον μανδύα. Τα χέρια του, 360 στους ώμους, διπλό joint στον αγκώνα. Το ίδιο είχε κάνει πολύ καλή δουλειά, απλά εμποδίζεται λίγο από το chainmail μανίκι. Ο καρπός μου φαίνεται δεν έχει, ή αν έχει είναι τόσο σκληρός που δεν φαίνεται. Το ίδιο και στην άλλη μεριά. 360 πάνω κάτω, διπλό joint στον αγκώνα, πάρα πολύ ωραίος. Για να δούμε εδώ. Εδώ στα πόδια έχει, αλλά έχει, πάει προς τα πάνω, 90 μοίρες, ίσως και λίγο πίσω, αλλά εμποδίζεται, δεν μας πειράζει αυτό. Το γόνατο, έχει και σουιβελάκι εδώ στη γάμπα, κάτω από το γόνατο, για να γυρνάει στο shin-guard. Jointάκι ωραίο, στον αστράγαλο και στην άκρη της μπότας. Ομοίως και εδώ. Τι να πω, είναι μια πολύ πολύ όμορφη φιγούρα, πραγματικά. Αυτός λοιπόν είναι ο Άραγκορν, μια πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Προφανώς δεν είχε βγει τότε για συλλέκτες, ήταν για μαζική παραγωγή, για παιχνίδια ας πούμε, αλλά και πάλι αυτό δεν του ρίχνει την ποιότητα, καθώς 15 χρόνια μετά και πάλι είναι μια χαρά, είναι πολύ ωραίος. Τώρα δυστυχώς σε μαγαζιά πιστεύω θα είναι σχεδόν αδύνατο να βρεθεί, αλλά στο ίντερνετ υπάρχει ακόμα, αξίζει, είναι πολύ ωραίο κομμάτι για τη συλλογή και όσων θέλουν έτσι κάτι πιο vintage και όσων αγαπάνε ακόμα τον άρχοντα των δαχτυλιδιών. Λοιπόν, αυτά από μένα. Καλά να περνάτε, καλό καλοκαίρι να έχουμε, ελπίζω χωρίς άλλες βροχές και The Heroic continues.